Δηλαδή, ο δρόμος των μνημονίων και του τρίτου μνημονίου που διανύουμε τώρα είναι μονόδρομος, γιατί θυμόμαστε όλοι τον Αντώνη Σαμαρά, τον τωρινό πρωθυπουργό, πριν γίνει πρωθυπουργός, να είναι αντιμνημονιακός. Όλοι μιλούν για μια κολοτούμπα και κάτι αντίστοιχο κατηγορούν εντός εισαγωγικών τώρα και τον Αλέξη Τσίπρα που βρίσκεται στην αξιωματική αντιπολίτευση ότι αρχίζει σιγά σιγά και τα στρογγυλεύει. Μήπως αυτό σημαίνει προσαρμογή στο ρεαλισμό, ότι απ' έξω από το χώρο είναι πολλά τραγούδια. Θα ήθελα στο πρώτο σκέλος πρώτα για τον Αντώνη Σαμαρά. Προσέξτε. Γιατί ήταν πολύ αντιμνημονιακός. Ο Αντώνης Σαμαράς δεν έπεσε έξω στις εκτιμήσεις του ότι με συνεχή ύφεση δεν θα πάμε καλά. Αυτό είναι γεγονός. Από την άλλη πλευρά, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα μεγάλου χρέους, αλλά και ελλείμματος, χωρίς περίοδο λιτότητας. Ναι. Πρέπει δηλαδή να γίνουν κάποιες προσαρμογές. Η λογική λέει ότι αν από την πρώτη στιγμή τότε η κυβέρνηση, αντί να κοροϊδεύει τους εταίρους και να περνάει νόμους οι οποίοι δεν εφαρμόζονται, είχε παραμείνει σταθερή στην προσπάθεια να εφαρμοστούν αυτά τα οποία συνομολόγησε, θα μπορούσε πολύ πιο εύκολα μετά να ζητήσει και μεγαλύτερες περιόδους χάριτος και τελείως διαφορετικό πρόγραμμα. Είδατε τώρα η Ιρλανδία πήρε 7 χρόνια παράδοση. Ναι. Θα του στοιχήσει του Πρωθυπουργού αυτή η αλλαγή? Γιατί βλέπουμε ότι ακόμα και της προγραμματικής συμφωνίας των τριών, της τριγματικής, δεν μπορούν να εφαρμοστούν. Τίποτα δεν έχει εφαρμοστεί από αυτά τα οποία έχουν συμφωνήσει. Δεν είναι εύκολο σε μια χώρα που είχε μονοκομματικές κυβερνήσεις πάντοτε να μπορέσει να λειτουργήσει εύκολα μια τρικομματική κυβέρνηση. Είναι ένα πείραμα το οποίο θα σας έλεγα ότι με τα ελληνικά μέτρα πάει καλά. Πάει καλά, δεν τηρούν όμως τίποτα την προγραμματική συμφωνία. Γιατί προφανώς φαίνεται ότι σαν να μην ελέγχουμε εμείς τα πράγματα. Σαν να μην μπορούμε, δηλαδή ούτε το ΦΠΑ στο 23% δεν μπορούμε να αλλάξουμε με ευκολία. Προσέξτε, αλλά δεν το τρέχουν γρήγορα. Το ΦΠΑ δεν μπορεί να το αλλάξει κανένα στην Ευρώπη χωρίς έγκριση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Κανένας δεν μπορεί να το αλλάξει. Πώς τη βλέπετε την προοπτική της τρικομματικής, θα την εξαντλήσει? Γιατί να μην την εξαντλήσει? Έχουν γίνει πολύ δυσκολότερα πράγματα σε αυτό το πράγμα. Ναι. Εκλογές δηλαδή εσείς βλέπετε στο τέλος της τετραετίας? Μα τι να τις κάνουμε τώρα τις εκλογές? Εγώ δεν λέω ότι τις χρειαζόμαστε, ρωτώ όμως αν θα την προοπτική της κυβέρνησης. Έχετε την εντύπωση ότι οποιοδήποτε, πέστε ότι αλλάζει η κυβέρνηση, ότι θα βρεθούν ξαφνικά χρήματα, ότι κάποιος θα κόψει χρήματα, ότι κάποιος θα φέρει επιχειρήσεις να κάνουν αναπτυξιακά προγράμματα εδώ πέρα? Με την έννοια δηλαδή ότι είμαστε κατά κάποιο τρόπο δεμένοι χειροπόδαρα με το μνημόνιο και ότι όποιος και να είναι, πάνω κάτω τα ίδια πράγματα θα κάνει. Να σας πω κάτι, δεμένοι χειροπόδαρα είμαστε από το χρέος. Δεν είμαστε από το μνημόνιο. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Το μνημόνιο προέρχεται από το χρέος. Και η προσπάθεια που κάνει αυτή τη στιγμή η Ευρώπη, με τα λάθη της, ας πούμε θεωρώ στην υπόθεση της Κύπρου, ήταν λάθος αυτό που έγινε. Αλλά μην ξεχνάτε ότι ένα σύστημα που επεβίωνε 50 χρόνια με συνεχή ανάπτυξη, το ευρωπαϊκό, όταν ξαφνικά βρίσκεται μπροστά σε μια τέτοια κρίση, η οποία δεν είναι απλώς η κρίση του τραπεζικού συστήματος που ήρθε από τις ΗΠΑ, είναι κρίση συγκρούσεως συμφερόντων σε διεθνές επίπεδο. Μην νομίζετε δηλαδή ότι επειδή η Γερμανία έχει πλεονάσματα, η Σουηδία ή η Φινλανδία, εάν η Ευρώπη διαλυθεί, η Γερμανία θα είναι κάτι σπουδαίο στον κόσμο. Τίποτα δεν θα είναι. Όπως δεν είναι και η Ελλάδα. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω, αυτές τις μέρες ανακοινώθηκαν 6 θέσεις αναπληρωτών και πολλοί μιλούν ότι είναι προάγγελος προπομπός ανασχηματισμού. Τι εννοείται 6 θέσεις αναπληρωτών? Υπουργό. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι, εγώ δεν είμαι οπαδός των συνεχών ανασχηματισμών. Πρέπει να αφήνετε περιθώριο στους υπουργούς να μπορούν να αποδείξουν και να αποδώσουν και μάλιστα σε μια εποχή μεγάλων αλλαγών. Δηλαδή δεν μπήκαν οι υπουργοί στα υπουργεία ώστε να έχουν ένα περιθώριο με το ίδιο νομοθετικό πλαίσιο που είχαν πριν να δουν τι θα κάνουν, αλλά υπάρχουν συνεχείς αλλαγές. Κάποτε ο Ανδρέας Παπανδρέου έφτασε να έχει 3,5 μήνες περίπου κατά μέσο όρο την πλειοψηφία των υπουργών που είχε τοποθετήσει. Αντιλαμβάνεστε ότι τέτοια δεν πρέπει να γίνονται. Τώρα, αν κάποιοι δεν αποδίδουν και υπάρχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι μπορούν τεκμηριωμένα να αποδώσουν περισσότερο, είναι αποκλειστικό θέμα του Πρωθυπουργού. Αποδίδει το σχήμα
που το παρακολουθείτε, εσείς έχετε και την άρεση να τα βλέπετε και απ' έξω αυτή την περίοδο πιο ψύχρεμα. Δεν είναι μόνο αυτό, δεν αρκεί. Μπορεί να συνεργάζονται οι υπουργοί μια χαρά και όλα αυτά. Και από κάτω να μην έχετε οριζόντια σύνδεση μεταξύ των διαφόρων υπηρεσιών. Αυτό που πρέπει να φτιάξει ο δημόσιος τομέας είναι ένα πυραμιδικό σύστημα που με ταχύτητα οι επάνω να βλέπουν ποια είναι η πραγματική εικόνα κάτω και οι κάτω να συνεργάζονται πραγματικά. Δηλαδή εκτός από το νομοθετικό πλαίσιο που πρέπει να αλλάξει, πρέπει να δώσουμε χρόνο σχετικό για να αλλάξει όλη η νοοτροπία και η αντίληψη, να αποσυνδεθεί το κράτος από τα πολιτικά κόμματα, πρέπει να αποσυνδεθεί πάση θυσία. Και να κάνουμε κι εμείς αυτό που έκανε το Βέλγιο 1,5 χρόνο με υπηρεσιακή κυβέρνηση και δεν άνοιξε μύτη, ή αυτό που έκανε η Ιταλία τόσα χρόνια. Δηλαδή πρέπει κι εμείς, να το πω λίγο πιο ψυχρά, μπορεί να μην αρέσει, να αποκτήσουμε μια πιο βορειοευρωπαϊκή αντίληψη περί τα πράγματα και περί τη διαχείριση των κοινών πραγμάτων και καλώς δομημένων κοινών συμφερόντων των πολιτών.